Με πρωτοβουλία της Ένωσης Γυναικών Κρήτης πραγματοποιήθηκε εκδήλωση στο κτίριο της ΕΣΥΑ για τη σωτηρία της Γάβδου. Σήμερα και με βάση το γεγονός ότι η Γάβδος, το νοτιότερο άκρο της Κρήτης μας, το νοτιότερο άκρο της Ελλάδος, το νοτιότερο άκρο της Ευρώπης, ανήκει στην Κρήτη, είναι Κρήτη και διοικητικά και πολιτιστικά, πήραμε την απόφαση να πραγματοποιήσουμε τη σημερινή εκδήλωση. Ο λόγος που και εμείς θελήσαμε να πάρουμε μέρος σε μια εκδήλωση για την Γάβδο και τη Γαβδοπούλα είναι προφανής. Είμαστε η εγωκεντρική Αθήνα, τουλάχιστον έτσι μας κατηγορούν, και θα πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσουμε να προβάλλουμε όσο το δυνατόν περισσότερο όλα τα προβλήματα των ακριτικών εκείνων περιοχών της χώρας μας. Για λόγους λοιπόν ιστορικούς και συναισθηματικούς φέρουμε εμείς ακέραια την ευθύνη να βοηθήσουμε αυτό το ακριτικό νησί, να προστατεύσουμε την ιστορική του και πολιτιστική κληρονομιά και να βοηθήσουμε την ανάπτυξή του. Καθώς η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ τελειώνουν εκεί που τελειώνει η Ελλάδα, χερσαία και νησιωτική, η Γάβδος και η Γαβδοπούλα έχουν μια ιδιαίτερη σημασία ως σημείο των εσχάτων ορίων στο νότο της Ευρώπης, αλλά και επαφής και διαλόγου με την Αφρικανική Ήπειρο. Το πρόβλημα της Γάβδου σήμερα είναι οι άνθρωποι, οι λίγοι άνθρωποι. Το πρόβλημα είναι το πώς οποιαδήποτε παρέμβαση δεν θα αλλοιώσει τη φύση. Το πρόβλημα θα είναι πως παράλληλα θα γίνονται εκείνα τα έργα που θα επαναφέρουν σιγά σιγά τους ανθρώπους. Τη Γάβδο ως τόπο ο οποίος οριοθετεί τα νότια σύνορα της Ελλάδας, της Ευρώπης. Τη Γάβδο η οποία πάσχει ή αν θέλετε έπασχε μέχρι σήμερα από την αδιαφορία της ελληνικής πολιτείας. Τη Γάβδο η οποία βρίσκεται διαχρονικά παρούσα στην ελληνική πραγματικότητα. Σήμερα θυμήθηκα, πριν από 10 χρόνια, η ομάδα φίλων της Γάβδου, απευθύνοντας έκκληση για τη σωτηρία του νησιού και των 150 τότε κατοίκοντες, έλεγε. Τη βρήκα την ανακοίνωση στο αρχείο μου. Στο νοτιότερο άκρο της Ευρώπης και της Ελλάδας, λίγο έξω από την Κρήτη, βρίσκεται το νησί Γάβδος. Εκεί, μέσα σε αντίξωες συνθήκες, αγωνίζονται να επιβιώσουν μερικές δεκάδες Έλληνες, απομονωμένοι μέσα στην ερημιά, κυρίως το χειμώνα που τα κύματα του Λιβικού εμποδίζουν τα μικρά καΐκια να πραγματοποιήσουν το εβδομαδιαίο ταξίδι τους από την Κρήτη στο νησί. Δεν υπάρχει νερό, ούτε επικοινωνίες, δεν έχουν πόρους ζωής. Σε λίγο το νησί θα ερημώσει και από τους λίγους κατοίκους του που έμειναν εκεί επί αιώνες αψηφώντας τους επιδρομείς, τους πειρατές, τους δουλέμπορους και τα τραχύτατα στοιχεία της φύσης, η ελληνική σημαία θα υποσταλεί. Καθήκον όλων μας είναι να κάνουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε το ελληνικό αυτό νησί. Πράγματι, αν υπάρχει κάποιο κίνδυνο για την Γαβδοπούλα, είναι στα πρώτα της βήματα. Είναι σε σπαργανώδη κατάσταση. Έτσι λοιπόν, χωρίς να ανησυχούμε ιδιαίτερα, πρέπει πραγματικά να μην εφησυχάζουμε, να είμαστε σε ετοιμότητα, αν προβλέπεται υπάρξει κίνδυνος καταστροφής του φυσικού περιβάλλοντος ή γενικότερα της ιστορικής ιδιαιτερότητας της Γαβδοπούλας. Μόνο αν κάποιος επισκεφτεί τη Γάβδο να καταλάβει την εγκατάλειψη και την μαύρη προοπτική η οποία υπάρχει αν δεν γίνει κάτι. Θα έλεγα ότι πηγαίνοντας εκεί νομίζει κανείς ότι γυρίζει 200, 300, 500 χρόνια πίσω στη ζωή των ανθρώπων που έχουν απομείνει. Είναι τραγική η κατάσταση. Να προσέξετε μόνο εμάς τους πολιτικούς, να μην γιατί παρακολουθώ όλοι, πάμε κάπου το πάμε. Να μας πείτε δημόσια, κοιτάξτε τις ταμπέλες, η Γάβδος είναι πάνω απ' όλα, πέραν υπεράνω κομμάτων, θα την κρατήσουμε αυτή την πρωτοβουλία σας, μην φοβηθείτε, στηριχτείτε σε αυτά που λέει ο Μάρκης, γιατί έτυχε και εγώ να με παρόν όταν εξεγγέλθησαν και τα παρακολουθώ. Και το πρόγραμμα δράσης υλοποιείται.